Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 27 Νοεμβρίου του 2024. Πιστεύω να ανακάμψαμε μετά από μία κάμψη, εννοώ ένα κρύωμα που μας βρήκε, άνθρωποι είμαστε όλοι όπως ξέρετε. Και ο λόγος που επιτάχυνα την επάνωδο είναι γιατί είχαμε σοβαρές εξελίξεις σε σχέση με τα ελληνοτουρκικά. Θέλω να σας θυμίσω το εξής. Είπα στον Χακ να καθίσει και να ξαναφέρει την εκπομπή που κάναμε μετά το επεισόδιο στην Κάσο, στο οποίο είχα πει να καλέσει η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας τον Ιταλό ή την Ιταλική εταιρεία ή τον Ιταλό καπετάνιο να έρθει, και μάλιστα το λέω τώρα, να κρεμάσουν χειροπέδες εκεί, έτσι μπροστά στην Επιτροπή, να κουνιούνται και να το ρωτήσουν: ποιος σου έδωσε την εξουσιοδότηση να γνωστοποιήσεις στους Τούρκους τις συντεταγμένες της περιοχής που θα έκανε στην έρευνα για την πόντιση καλωδίου, που στην ουσία με αυτόν τον τρόπο αναγνωρίζεις τη δικαιοδοσία στην Τουρκία σε περιοχή ελληνική, είναι το οριοθετημένη με την Αίγυπτο, με αποτέλεσμα να εκδώσει η Τουρκία Ναύτεξ. Να έρθει λοιπόν εκεί και να γνωρίζει εκ των προτέρων, να τον ενημέρωναν κάποιοι, ότι εάν πει ότι το έκανε μόνος του, οι χειροπέδες θα πάνε σε αυτόν. Αν το πει ότι το έκανε με κατόπιν εντολής Έλληνα αξιωματούχου, οι χειροπέδες θα πάνε στον Έλληνα αξιωματούχο. Το είχα πει τότε. Οι αχειροπέδες δεν μίλησαν, αλλά το είχα πει τότε. Προσέξτε τώρα να ξαναθυμηθούμε τι γίνεται. Τι έγινε, και δεν δίνουμε καμία αξιοπιστία σε αυτά που λέει ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας. Μα καμία, όμως έχουμε το πτώμα στη μέση. Και προσπαθούμε να δούμε τι γίνεται με αυτό το πτώμα. Ποιος είναι ο τύπος ο οποίος έκανε το έγκλημα. Ακούστε, δίνει ο ΑΔΜΙΕ, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, δεν έχει σημασία, κάποια εταιρεία ελληνικών συμφερόντων, σε κάθε περίπτωση σε συνεννόηση με το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας, υπογράφει μια σύμβαση με μια Ιταλική εταιρεία, η οποία αναλαμβάνει το έργο έρευνας και πόντισης καλωδίου μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου, για να έχουμε την ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Κύπρου. Αυτός ο Euro-Asia Interconnector που τώρα το ονόμασαν και αλλιώς. Σε αυτή την σύμβαση που υπογράφηκε πρέπει να αναφέρονται ξεκάθαρα και τα θέματα της Ναύτεξ, δηλαδή σε ποιον γνωστοποιεί συντεταγμένες η έκδοση Ναύτεξ. Εάν δεν αναφέρονται, και εκεί υπάρχει αδίκημα ποινικό. Ποιος δεν έβαλε σε αυτή τη σύμβαση από πού θα ζητάς άδεια. Διότι το θέμα είναι τεράστιο, προσέξτε. Εν πάση περιπτώσει, εκδίδεται Ναύτεξ από το σταθμό του Ηρακλείου. Υπόψη η Ελλάδα έχει 3 σταθμούς νομίζω. Ο ένας είναι της Λίμνου, ο ένας είναι του Ηρακλείου και ο τρίτος δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Μόνον αυτοί εκδίδουν Ναύτεξ για την ελληνική περιοχή δικαιοδοσίας έκδοσης Ναύτεξ, που είναι FIR και η υποκείμενη θάλασσα του FIR. Εκεί λοιπόν εκδίδει ο σταθμός Ηρακλείου νέα Ναύτεξ, η Τουρκία δεν αντιδρά, πηγαίνει το πλοίο να εξέλθει των χωρικών υδάτων της Κάσου, δηλαδή των 6 ναυτικών μιλίων, και βρίσκει μπροστά του στη γραμμή 4 τουρκικά πολεμικά, τα οποία του λένε ούτε μέτρο θα κινηθείς έξω από τα 6 ναυτικά μίλια, εδώ είναι τουρκική δικαιοδοσία. Εκεί λοιπόν δημιουργείται ένα αδιέξοδο και αναλαμβάνει ο Γεραπετρίτης, η Παπαδοπούλου, αυτά δεν ξέρω με τι ακριβώς έγινε, να τα λύσουν με την Τουρκία. Φτάνουμε στις 11 και 4 το βράδυ, και στις 11 και 4 το βράδυ λύνεται ως διαμαγείας το πρόβλημα. Φεύγουν τα τουρκικά και εκδίδεται τουρκική Ναύτεξ. Προσέξτε, δεν είμαστε όλοι διπλωμάτες, δεν είμαστε όλοι ειδικοί, και όσοι ακούτε εννοώ, αλλά πώς είναι δυνατόν να εκδώσει η Τουρκία Ναύτεξ σε ένα πλοίο που είναι μισθωμένο από την Ελλάδα,
σε περιοχή οριοθετημένη μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου, για να εκδώσει η Τουρκία ναύτεξ, κάποιος πρέπει να τους το έχει ζητήσει. Δεν μπορεί να εκδώσει ναύτεξ χωρίς να τους το έχει ζητήσει κάποιος. Και εδώ είναι το μεγάλο ερωτηματικό. Το είχαμε πει και εκεί και τότε. Κανένας στην καρακοσμάρα του στα κόμματα, κανένας δεν το πήρε μυρουδιά. Ένας πρώην πρωθυπουργός με πήρε τηλέφωνο, μου λέει έχεις απόλυτο δίκιο, έτσι πρέπει να γίνει. Τότε έτσι πρέπει να γίνει. Στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων, ακόμα και με βία προσαγωγή εδώ. Έλα να μας πεις τι έγινε. Την Ιταλική εταιρεία. Εκεί λοιπόν, τι συνέβη. Άλλωστε και το Υπουργείο Εξωτερικών έγινε μια διαρροή από το Υπουργείο Εξωτερικών προς τον ΕΔΟ της Καθημερινής, που λέει το Ιταλικό πλοίο γνωστοποίησε στις τουρκικές αρχές. Γιατί να το γνωστοποίησε? Τι σε νοιάζει εσένα τουρκικές αρχές, τι κάνω εγώ στην ελληνική υφαλοκρηπίδα? Ακόμα αυτοί λοιπόν βγάζουν την ουρά τους απ' έξω, ρίχνοντας την ευθύνη στο Ιταλικό πλοίο. Δεν είναι έτσι, δεν γλιτώνεται με αυτό. Αν λοιπόν διέπραξε τέτοιο έγκλημα, γιατί είναι έγκλημα γι' αυτό, η Τουρκία έχει στα χέρια της ένα αίτημα από ένα πλοίο μισθωμένο από την Ελλάδα, το οποίο ζητάει από την Τουρκία, αναγνωρίζει δικαιοδοσία, γνωστοποιεί, αναγνωρίζει και ζητάει έκδοση ναύτεξ. Γίνεται έκδοση ναύτεξ, δεν εκδίδει η Ελλάδα αντιναύτεξ, προσέξτε, και δεν σταματάει τη συνεργασία με την Ιταλική εταιρεία. Το Ιταλικό πλοίο συνεχίζει να είναι εκεί. Εσείς τι καταλαβαίνετε? Ότι το Ιταλικό πλοίο το έκανε χωρίς να ρωτήσει την Ελλάδα? Αν το έκανε χωρίς να ρωτήσει την Ελλάδα, γιατί δεν το κατακεράβνωσε η Ελλάδα? Ακούστε εδώ. Εδώ τίθεται θέμα όχι λειτουργίας του πολιτικού συστήματος, αυτού του κράτους που λέγεται Ελλάδα. Εάν έχουμε αναγνωρίσει με όποιον τρόπο, όποια εκδοχή θέλετε πάρτε, το έκανε ο Ιταλός χωρίς να με ρωτήσει και συνεχίζουμε να τον έχουμε, σημαίνει το αποδεχόμαστε. Δεν εκδώσαμε αντιναύτεξ εκείνο το βράδυ. Γιατί δεν εκδώσαμε? Και μας λέει ο Γεραπετρίτης, το λύσαμε. Λέει, πώς το λύσες, γιατί δεν μας το λες και εμάς? Δηλαδή η Τουρκία έστειλε εκεί 4 πλοία και τα απέσυρε. Πώς τα απέσυρε? Αν έχει κανένα μαγικό χαρτί, κλειδί στα χέρια του ο Γεραπετρίτης και λύνει κρίσεις χωρίς παραχωρήσεις, παιδιά, να το κάνουμε και άγαλμα αύριο. Πώς έγινε αυτό το πράγμα, δεν θα μας πούνε? Το γεγονός λοιπόν ότι από τον Ιούλιο μέχρι τώρα κοιμόταν όλοι τον ύπνο του δικαίου και η Ελλάδα έχει απεμπολίσει δικαιώματα πέραν των 6 ναυτικών μιλίων από την Κάσο, μιλάμε ότι είναι τεράστια σημασίας για τη χώρα αυτό. Τεράστια σημασίας. Εδώ λοιπόν είναι οι ευθύνες του συστήματος, όλου. Και κράτος και υπηρεσιακοί παράγοντες και το πολιτικό σύστημα όλο. Μαθαίνω ότι ο Ρούσος Κούνδουρος, ο πρέσβης, που το πρώτο μεγάλο θέμα το οποίο κρατούσε ως δεν μπορούσε να το χωνέψει, το χώνεψε 6 μήνες, ήταν αυτό. Και το δεύτερο ήταν τα τελευταία που κάνουν με το Γεραπετρίτη και Σία, διότι αυτά ξαναέγιναν στο Αιγαίο, απλά εμείς δεν τα μάθαμε. Κάτι ακούστηκε όταν πήγε πάλι πλοίο ελληνικό από τη Λέσβο στη Χίο και από τη Χίο στη Σάμο. Και εκεί οι Τούρκοι λένε ότι το παρεμπόδισαν. Μας λένε τα παπαγαλάκια, βγήκαν από χθες εντωμεταξύ, μόλις κυκλοφόρησε το τι είπε ο Γκουλέρ στην Επιτροπή της Βουλής του Προϋπολογισμού. Βγήκαν τα παπαγαλάκια και λένε, καλά, τους Τούρκους πιστεύετε? Όχι, δεν πιστεύουμε τους Τούρκους. Το πτώμα που έχουμε μπροστά μας, λέμε, ποιος το σκότωσε? Αυτό προσπαθούμε να μάθουμε. Δεν πιστεύουμε κανέναν Τούρκο. Εδώ λοιπόν τα ερωτήματα τίθενται. Ασχέτως που λέει ο Τούρκος ότι μας ζήτησαν οι Ιταλοί. Λοιπόν, αυτά, και επαναλαμβάνω, μακάρι τώρα τουλάχιστον να ξύπνησαν, να βοηθήσουμε και εμείς σε αυτό, να ξύπνησαν όλα τα κόμματα ομοθυμαδών να ζητήσουν απαντήσεις στο συγκεκριμένο θέμα. Και να σας πω κάτι, δικαιώνεται και ο Σαμαράς έτσι, με αυτή την ιστορία. Άρα είναι καταλήτης εξελίξεων αυτή η ιστορία. Και κρατήστε το αυτό.
Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι είπε ο Γκουλέρ. Προσέξτε, δεν είναι δηλώσεις στον τύπο. Αυτά που είπε ο Γκουλέρ στην τουρκική εθνοσυνέλευση μπαίνουν στα πρακτικά της τουρκικής εθνοσυνέλευσης. Δηλαδή, γίνονται έγγραφα επίσημα του τουρκικού κράτους και θέσεις της Τουρκίας. Δεν λέει στην τύχη πράγματα και επαναλαμβάνω, δεν μιλάμε για την αξιοπιστία. Λέμε τι σημαίνει δήλωση στην Επιτροπή Προϋπολογισμού της Βουλής. Έτσι. Για να δούμε τι είπε εκεί ο κύριος Γκουλέρ. Καταρχάς εξέφρασε την ανησυχία του για τη στενή αμυντική συνεργασία Ελλάδα-ΣΥΠΑ. Είπε, αναφέρεται στην Αλεξανδρούπολη, η ανάπτυξη αμερικανικών στρατιωτικών στοιχείων στην Αλεξανδρούπολη επηρεάζει τις στρατηγικές ισορροπίες στην περιοχή και αφορά άμεσα τις πολιτικές ασφάλειας της Τουρκίας. Παρακολουθούμε από κοντά αυτές τις εξελίξεις και λαμβάνουμε τα απαραίτητα διπλωματικά και στρατιωτικά μέτρα για την προστασία των συμφερόντων εθνικής ασφάλειας. Καλά, μιλάμε τώρα για παλαβομάρα κανονική. Οι Αμερικανοί δεν έχουν καμία μονάδα εκεί. Κρούσεις. Χρησιμοποιούν το λιμάνι, τον οδικό και σιδηροδρομικό άξονα προς βορράν, για να μεταφέρουν στις ταξιαρχίες αμέσου επεμβάσεως που έχει το ΝΑΤΟ στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία, να μεταφέρουν στρατιωτικό εξοπλισμό, προσωπικό, υλικά κτλ. Αυτό και τίποτα άλλο. Τους ενοχλεί η παρουσία εκεί, γιατί δεν θέλουν μια μεγάλη δύναμη να την έχουν μέσα στα πόδια τους για τα επιθετικά τους σχέδια στη Δυτική Θράκη. Και σας το έχω ξαναπεί. Μέχρι τώρα έστειλαν οι Αμερικανοί κάτι διπλωμάτες πληρωμένους από την Τουρκία, οι πολλοί από αυτούς ήταν πληρωμένοι από την Τουρκία, και κάτι άλλους έστελνε ο ΙΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Έβρισκαν τους πράκτορες της Τουρκίας, τους έλεγαν τίποτα μπουρδες, τα έγραφαν αυτά σε επίσημα έγγραφα και έφταναν σε δύσκολη θέση στην Ελλάδα. Τώρα όμως που είναι Αμερικανοί εκεί και κάνουμε και κάποιες ασκήσεις στην Ξάνθη, οι άνθρωποι ζουν εκεί, όσοι ζουν. Δεν είναι μόνο στρατιωτικοί, έχει και υπηρεσίες πληροφοριών, έχει και κανένα διπλωμάτη, κρυπτοδιπλωμάτη που είναι εκεί για να... Όλοι αυτοί λοιπόν ζώντας εκεί βλέπουν ποια είναι η κατάσταση της μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη και ξέρουν και γράφουν, αφήστε τα επίσημα, ότι οι Έλληνες πολίτες, μουσουλμάνοι το θρήσκευμα, ανεξαρτήτως αν είναι Ρωμά, αν είναι Πομάκοι ή αν είναι τουρκικής καταγωγής, απολαμβάνουν περισσότερων δικαιωμάτων από τους πολίτες της Τουρκίας. Να το ξαναπώ. Άρα η Τουρκία δεν έχει κανένα δικαίωμα, μα κανένα δικαίωμα, δηλαδή αυτή που παραβιάζει τα δικαιώματα των πάντων, να μιλάει για την Ελλάδα. Αυτό τους ενοχλεί και δεύτερον σου λέει άμα γίνει τίποτα βρουν ευκαιρία και μπουκάρουν, δεν θέλουν να έχουν τους Αμερικάνους εκεί πέρα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Αλλιώς γιατί να είναι απειλή οι 5, 10, 50, 100 Αμερικανοί που βρίσκονται στην Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, αναφέρθηκε σε σχέση με την Ελλάδα και στα μέτρα που λαμβάνει η Άγκυρα για να προστατεύσει τα δικαιώματά της εισαγωγικά στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, επιβάλλοντας, όπως είπε, ότι καμία δραστηριότητα στην Ανατολική Μεσόγειο δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί χωρίς την άδεια της Τουρκίας. Εδώ λέει ανοησίες, διότι γίνονται δραστηριότητες από αμερικανικές, γαλλικές και ιταλικές εταιρείες ήδη στην Κυπριακή ΑΟΣ και εκεί η Τουρκία, αφού δεν την παίρνει, κάνει την πάπια. Πού κάνει τον κόκορα, όταν σε ό,τι αφορά την Ελλάδα και την Κύπρο, εκεί, έλα μου παραπάνω. Έκανε αναφορά στη γαλάζια πατρίδα. Αλήθεια, η Ελλάδα έχει κάνει κανένα διάβημα για τη γαλάζια πατρίδα ως τώρα, ή δεν θέλουμε να χαλάσουμε το καλό κλίμα? Δήλωσε ότι η εισαπάντηση των μαξιμαλιστικών και παράνομων απαιτήσεων της Ελλάδας και της Κύπρου, η ελληνοκυπριακή διοίκηση τη λέει, η Τουρκία διπλωματικά κινήθηκε με τη συμφωνία οριοθέτησης με το ψευδοκράτος, με το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο και την κατάθεση των εξωτερικών ορίων της ΑΟΣ στα Ηνωμένα Έθνη. Η Τουρκία μόνη της το έκανε και το έστειλε στα Ηνωμένα Έθνη. Λέει, με αυτές τις τρεις ενέργειες εγώ έχω διασφαλίσει τα συμφέροντά μου στην Ανατολική Μεσόγειο. Ανέφερε ότι η Τουρκία τηρεί αποφασιστική στάση για να εμποδιστούν μη εξουσιοδοτημένες δραστηριότητες στην υφαλοκρηπίδα της Τουρκίας που μονομερώς όρισε. Επιπλέον, αναφερόμενος στο περιστατικό της Κάσου τον Ιούλιο, τόνισε ότι οι τουρκικές δυνάμεις εμπόδισαν την ερευνητική δραστηριότητα πόντισης καλωδίων του ιταλικού πλοίου Λεβόλι Ρελούμε
στην τουρκική υφαλοκρηπίδα, έτσι την είπε, ότι εμποδίστηκε από τη δράση των τουρκικών μονάδων στην περιοχή, τα 4 πλοία που είπα, και ότι τελικά το ιταλικό πλοίο μπόρεσε να πραγματοποιήσει τις δραστηριότητάς του, αφού είπε ναι, αποδέχομαι την περιοχή δική σας δικαιοδοσίας, μπορώ να έχω την άδειά σας, αποδεχόμενο τη δικαιοδοσία της Τουρκίας στη συγκεκριμένη περιοχή, 1 μέτρο πέρα από τα 6 μίλια. Εντάξει. Υπενθυμίζεται ότι το ιταλικό σκάφος βρισκόταν εκτός ελληνικών χωρικών υδάτων, αλλά εντός της ελληνικής ΑΟΣ που οριοθέτησε με την Αίγυπτο. Και αφού γνωστοποίησε ως μειόφιλε τις συντεταγμένες των ερευνών, μας λέει ο Νίκος Μελέτης στο πρώτο θέμα, στις τουρκικές αρχές, αυτές έσωψαν να εκδώσουν τουρκική ναύτεξ, χωρίς η Ελλάδα να εκδώσει αντιναύτεξ. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Ως μειόφιλε. Εάν ως μειόφιλε γνωστοποίησε, γιατί το ελληνικό κράτος συνεχίζει να χρησιμοποιεί αυτή την εταιρεία? Λοιπόν, τώρα έκανε και άλλη δήλωση και είπε ότι εμείς τους εμποδίσαμε και στο Αιγαίο, μεταξύ Λέσβου Χίου και Χίου Σάμου, ακόμα και δυτικά της Ρόδου, τα οποία λέει δυτικά αποτελούν τουρκική υφαλοκρηπίδα, λέει ο Τούρκος. Προσέξτε, και λέει ότι αυτά παραβιάζουν το πρωτόκολλο της Βέρνης του 1976. Το πρωτόκολλο της Βέρνης αφορούσε έρευνες για υδρογονάνθρακες, όχι πόντιση καλωδίου, που ούτως ή άλλως απαγορεύεται η Τουρκία ούτως ή άλλως να παρεμποδίσει. Και εκεί και είπε για το Καστελόριζο, το ρώτησαν και είπε για το Καστελόριζο ότι η Άγκυρα θα ασκήσει όλα τα δικαιώματά της από τις συνθήκες οι οποίες παραβιάζονται με τον εξοπλισμό, με τη στρατιωτικοποίηση τόσο του Καστελορίζου, που απέχει μόλις 1900 μέτρα από την τουρκική ακτή, αλλά και άλλων 23 νησιών. Όλα τα δικαιώματά της, δηλαδή ευθεία απειλή. Εντάξει. Για τα F-35 είπε ότι έχει ανοίξει ο δρόμος για να τα πάρει η Τουρκία τα F-35, και λέει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής άλλαξαν στάση επειδή είδαν την πρόοδο που κάνει η Τουρκία για το ΚΑΝ, το δικό της μαχητικό 5ης γενιάς. Και είπε ότι η Τουρκία τελικά θα αγοράσει 40 F-35, 40 F-16 Block 70 Viper, που αυτό ήταν στην αρχική παραγγελία, και ότι τελικά λέει ακύρωσε την παραγγελία για 79 F-16 που είναι συσκευές εξυγχρονισμού, συλλογές εξυγχρονισμού, 49 F-16, 79 F-16 να τα κάνει και αυτά Viper, και είπε τελικά εμείς αυτά θα τα εξυγχρονίσουμε στις δικές μας εγκαταστάσεις. Είπε ότι οι S-400 θα παραμείνουν στην Τουρκία και είμαστε σε θέση μέσα σε 12 ώρες να τους ενεργοποιήσουμε, λέει. Δεν ξέρω τι να σας πω. Τώρα βγάλτε τα συμπεράσματά σας, τι να πω. Τι να πω. Απλώς δεν αξίζει στην Ελλάδα τέτοια κατάντια. Δεν λειτουργούν έτσι τα κανονικά κράτη. Τα κανονικά κράτη προασπίζονται και υπερασπίζονται και την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα. Δεν τα πετάνε έτσι στα σκυλιά ή στους γκρίζους λύκους. Λοιπόν, τώρα, θυμάστε ότι υπήρχε ορατό το ενδεχόμενο η Ελλάδα να δώσει τους S-300, τα Tormi-1 και τα Όσα, είναι 3 συστήματα ρωσικής κατασκευής που διαθέτουν ελληνικές ένοπλες δυνάμεις για την αντιαεροπορική και αντιπυραυλική ομπρέλα. Τώρα τα πώς τα αποκτήσαμε αυτά αφήστε τα, απλά τους S-300 τους αποκτήσαμε μετά από μια τεράστια εθνική υποχώρηση. Τους είχε πάρει η Κύπρος, είχε εγγυηθεί η Ρωσία ότι θα τους μεταφέρω με δική μου ευθύνη στο νησί, θα εγκατασταθούν και θα τους προστατεύω με δική μου ευθύνη, σε περίπτωση που η Τουρκία πήγαινε να κάνει κάτι. Ο Σιμίτης τότε παρενέβη και αντί να πάνε στην Κύπρο βρέθηκε λύση ανάγκης η Κρήτη. Τώρα λοιπόν δεχόμασταν ασφικτικές πιέσεις από τους συμμάχους να τα δώσουμε στην Ουκρανία. Δηλαδή να ξεγυμνοθούμε εμείς, για να μην πω να ξεβρακωθούμε, και να δώσουμε στην Ουκρανία. Ακούστε, τη στιγμή που η Ελλάδα είναι η χώρα που αντιμετωπίζει τη μεγαλύτερη απειλή από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ, από όλες, και μάλιστα την αντιμετωπίζει την απειλή από χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό κάνουν ό,τι δεν βλέπουν.
Εκεί ήμασταν, όπως υπάρχουν ομολογίες τελικώς, πολύ κοντά στο να τα δώσουν. Οι δικές μας, η δική μας φωνή, η μικρούλα, και άλλες φωνές, αλλά και η αντιπολίτευση, ήταν αυτές οι οποίες απέτρεψαν τελικά την παραχώρηση, λέγαμε ανταλλαγές για κάτι παραμύθια. Παραμύθια, να τα δώσουμε στους Ουκρανούς. Λέει, είπε μάλιστα ο Έλληνας πρωθυπουργός, ότι λέει είναι κάποια απερχαιωμένα και δεν είναι αποτελεσματικά. Δηλαδή συστήματα που έχει ο ελληνικός στρατός, που έχει έναν ταξίαρχο στο νησί που έχει αυτό το αντιαεροπορικό, και όταν είναι με τους αξιωματικούς λέει, κοιτάξτε, θα είμαστε ισχυροί να μας χτυπήσουν, έχουμε και αντιαεροπορικά, υπάρχει ένας διοικητής εκεί, υπάρχουν στελέχη, και βγαίνει ο πρωθυπουργός και λέει ότι αυτά δεν είναι αποτελεσματικά. Πώς το ακούτε εσείς αυτό? Μετά λέμε γιατί παραιτούνται οι αξιωματικοί. Να, γιατί παραιτούνται. Τέλος πάντων, αποτρέψαμε την παράδοση του στην Ουκρανία. Τελικά θα δοθούν, όπως φαίνεται, θα δοθούν στην Αρμενία, διότι η Αρμενία έχει, καταρχάς, αφού δεν είναι αποτελεσματικά, γιατί τα δίνει στην Ουκρανία? Η Ουκρανία δεν θέλει αποτελεσματικά όπλα? Μήπως υπάρχει εδώ μία αντίφαση? Εν πάση περιπτώσει, θα δοθούν στην Αρμενία, κατά την άποψή μου, υπό την προϋπόθεση ότι θα αντικατασταθούν από όπλα ίσης ή καλύτερης αποτελεσματικότητας, αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά. Σωστά θα δοθούν στην Αρμενία, γιατί η Αρμενία, ασχέτως του μεγέθους της, είναι ένας στρατηγικός σύμμαχος της Ελλάδας και για ιστορικούς λόγους πρέπει να στηρίξουμε, αλλά και για λόγους ουσιαστικούς. Θα δώσουμε λοιπόν S-300, Τόρμη 1 και όσα. Υπόψη ότι η Αρμενία, αυτή η μικρή χώρα, έχει τις τεχνικές δυνατότητες και να τα συντηρήσει, ακόμα και να τα εξυγχρονίσει. Αυτή η κίνηση γίνεται σε συνεννόηση με τη Γαλλία. Η Γαλλία έχει ιδιαίτερη σχέση με την Αρμενία, έχει πολύ μεγάλη αρμενική μειονότητα, αλλά και για άλλους λόγους στηρίζει. Θα δοθούν λοιπόν εκεί. Υπάρχει και μία άλλη πιθανότητα να δώσουμε άλλα 80 BMP στην Ουκρανία, που και εκεί ισχύει αυτή η λογική, τα δίνουμε, λέει, γιατί δεν είναι καλά. Αφού δεν είναι καλά, γιατί τα παίρνουν οι Ουκρανοί? Εγώ δεν λέω αν είναι καλά ή όχι, δεν μπαίνω σε αυτή τη λογική. Αφού δεν είναι καλά, γιατί τα παίρνουν οι Ουκρανοί? Κάποια αποτελεσματικότητα έχουν, τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, λέει, άμα τα δώσουμε, θα πάρουμε 164 τεθωρακισμένα Bradley αμερικάνικα, τα οποία είναι μεταχειρισμένα μάλλον. Εν πάση περιπτώσει, καλό όπλο είναι αυτό. Όχι καλό, πολύ είναι εν χρήση τώρα από τις αμερικανικές ενόπλες δυνάμεις. Τώρα πόσα θα πληρώσουμε εκεί δεν ξέρω. Αυτά που θα αντικαταστήσουν S-300, Τόρμη 1 και όσα, είναι Ισραηλινής κατασκευής αντιπυραυλικά και αντιαεροπορικά συστήματα. Θα κοστίσουν 2 δισεκατομμύρια στην Ελλάδα και είναι τα ρωσικά συστήματα, η λεγόμενη Σφεντόνα του Δαβίδ, με βαλιστικούς πυράβλους και αντιβαλιστικούς πυράβλους 300 χιλιόμετρων, το Barak MX με εμβέλεια από 35 έως 150 χιλιόμετρα και το Spider με εμβέλεια 20 έως 50 χιλιόμετρα, δηλαδή υψηλά, μέσα και χαμηλά ύψη. Με αυτά η Ελλάδα θα έχει μία αξιοπρεπή και αξιόπιστη αντιπυραυλική και αντιαεροπορική ομπρέλα. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια επιτυχία που πετύχαμε. Κόμματα της αντιπολίτευσης επιτέλους κάνουν και αυτά, αλλά και εμείς, να μην δοθούν στην Ουκρανία και να δοθούν στην Αρμενία. Τώρα, υπάρχει ένα θέμα με τα το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Ακούστε, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό πάντα, σε όλη τη διάρκεια του, καταρχάς στην Επανάσταση του 1821 και από εκεί και μετά στις μεγάλες στιγμές των αγώνων της Ελλάδας για εθνική ολοκλήρωση, ήταν πάντα πρωτοπόρο. Και αυτό οφειλόταν στο γεγονός ότι στην κατάρτιση και στην εμπειρία και στην κατάρτιση των στελεχών του πολεμικού ναυτικού. Και γι' αυτό στους Βαλκανικούς πολέμους το ελληνικό πολεμικό ναυτικό ήταν αυτό που μας χάρισε στο Αιγαίο. Αυτό που να μην το κάνουμε λίμνη ελληνική που λέει η κυρία Ντόρα κτλ. Αυτό. Πάντα λοιπόν το ελληνικό πολεμικό ναυτικό βρισκόταν 1 ή 2 βήματα μπροστά από το τουρκικό. Γιατί?
Πριν από μερικούς μήνες παρουσιάσαμε το βιβλίο του κυρίου Τσαϊλά. Ο κύριος Τσαϊλάς είναι αντινάβαρχος στην αποστρατεία. Το παρουσιάσαμε στον Πειραιά και είχα την ευκαιρία για πρώτη φορά να βρεθώ κοντά σε, ας πούμε, 30 ναυάρχους, 40. Και εκεί διαπίστωσα το υψηλότατο επίπεδο γνωστικό, τεχνικό, γεωπολιτικό των αξιωματικών του πολεμικού ναυτικού. Επαναλαμβάνω, το υψηλότατο επίπεδο. Αυτό δίνει τη δυνατότητα, όταν γίνονται παραγγελίες, δεν πηγαίνουν να πάρουμε ένα έτοιμο πλοίο. Το πλοίο, υπάρχει ο κορμός και από εκεί και μετά η κατάρτιση των Ελλήνων αξιωματικών, τεχνικών και επιχειρησιακών είναι αυτή η οποία διαμορφώνει, κάνει τελική διαμόρφωση. Γι' αυτό λοιπόν ο αρχηγός Γιεθά, Γάλλος, ναύαρχος, μιλώντας, προσέξτε, σε ακρόαση στη Γαλλική Γερουσία 23 Οκτωβρίου, είπε ότι οι φρεγάτες της Γαλλίας για την άμυνα και την επέμβαση είναι λιγότερο εξοπλισμένες από εκείνες που η Γαλλία πούλησε στους Έλληνες. Σε μία εποχή που γίνεται συνεχώς λόγος για μάχες υψηλής έντασης και σκληρότερες ναυτικές επιχειρήσεις. Και λέει, και εξέφρασε την ελπίδα ότι η κατάσταση αυτή θα διορθωθεί κατά τα επόμενα έτη. Όπως επισημαίνεται σε σχετικό δημοσίευμα του Zone Militaire, γαλλικού περιοδικού που είναι εξειδικεύεται σε θέματα άμυνας, οι ελληνικές φρεγάτες θα μπορούν να αναπτύξουν 8 αντιπλοϊκούς πυράβλους Exocet MM40 Block 3C, 32 πυράβλους επιφάνειας αέρος Aster 1530, ένα πύργο 76 χιλιοστών, ένα σύστημα RAM και 2 τηλεχειριζόμενα πυροβόλα 20 χιλιοστών, ενώ θα είναι επίσης εξοπλισμένες με 2 τριπλούς εκτοξευτές τορπιλών. Ό,τι ακούτε από αυτά από αντιπλοϊκούς και τορπίλες είναι 8 αντιπλοϊκοί, 8 μείον τουρκικά πολεμικά πλοία. Δεν θα γλιτώσει κανένα. Τριπλοί εκτοξευτές τορπιλών. Τόσα πλοία στον πάτο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά που λέτε και με τα θέματα, να δούμε, σήμερα έγινε στην Κύπρο η δεύτερη διακυβερνητική σύνοδος των δύο χωρών, που συμμετείχε πολλής κόσμος. Προσέξτε, έχει σημασία και είναι σημαντική κατά την άποψή μου. Συμμετείχαν, εκτός από τους αρχηγούς των δύο κρατών, οι υπουργοί και οι υφυπουργοί των δύο κρατών, αρμόδια για θέματα εξωτερικής πολιτικής, άμυνας, ενέργειας, περιβάλλοντος, υγείας, παιδείας, πολιτισμού, ψηφιακής πολιτικής, έρευνας, καινοτομίας, τεχνολογίας, εργασίας και κοινωνικής ασφάλισης, κράτους δικαίου, δικαιοσύνης, οικονομίας, κοινωνικής πολιτικής, ναυτιλίας και συντονισμού κυβερνητικού έργου. Εκεί λοιπόν επανεπιβεβαίωσαν την πρόθεσή τους να συνεχίσουν. Έγινε ειδική αναφορά στην προώθηση της υλοποίησης του έργου ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρου-Κρήτης, Great Sea Interconnector, αυτό που είπαμε, Κάσος. Επίσης, στον τομέα της άμυνας συζητήθηκε η θέσπιση πολιτικού οργάνου διαβούλευσης και διαλειτουργικότητας και εξετάστηκε η κοινή αξιοποίηση ευρωπαϊκών εργαλείων για καινοτόμες πρωτοβουλίες σε θέματα αμυντικής συνεργασίας. Επιπλέον, εξετάστηκαν οι πολυμερείς συνεργασίες για την άμυνα και την ασφάλεια στην Ανατολική Μεσόγειο. Τώρα, ο κύριος Μητσοτάκης στις κοινές δηλώσεις είπε μεταξύ άλλων: το ξέρετε καλά ότι οι συναντήσεις μας είναι συχνές γιατί οι δύο χώρες ευθυγραμμίζουν τις κοινές επιδιώξεις σε έναν δρόμο ανάπτυξης και ευημερίας. Στόχος μας από τις πρώτες συναντήσεις μετά την εκλογή του Νίκου Χρυστοδουλίδη ήταν να ενισχύσουμε θεσμικά τη σχέση Ελλάδας-Κύπρου με την πραγματοποίηση αυτών των τακτικών διακυβερνητικών συνόδων. Είναι συναντήσεις ουσίας και όχι επικοινωνίας. Το μεγάλο άνοιγμα που κάνει η Ελλάδα στην ανώτατη εκπαίδευση με τη λειτουργία παραρτημάτων μη κρατικών πανεπιστημίων εκτιμώ ότι θα βρει ενδιαφέρον και από κυπριακά ιδρύματα. Είπε για τα ζητήματα πολιτικής προστασίας, για την ψηφιακή τεχνογνωσία, χαρακτήρισε στρατηγική σημασία στο έργο ηλεκτρικής διασύνδεσης
είπε ότι είναι ευνοϊκή, δυναμική για επανέλαξη συνομιλιών. Το ήπιο κλίμα που διαπνέει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις μπορεί να βοηθήσει το Κυπριακό. Δεν έχουμε αυταπάτες ότι η βελτίωση του κλίματος σημαίνει αλλαγή θέσεων της Τουρκίας. Είμαστε ακλόνητοι σε θέματα κυριαρχίας. Ό,τι είπε, λέω. Δεν είπε για κυριαρχικά δικαιώματα. Εκεί δεν είμαστε ακλόνητοι. Είμαστε ελαστικοί εκεί. Εντάξει, πλαστελίνοι. Και λέει, όποιος είναι ισχυρός και έχει επιχειρήματα δεν πρέπει να δεστάζει να τα καταθέτει σε έναν ειλικρινή διάλογο. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Το κάνει η Τουρκία αυτό. Και εμείς το κάνουμε, αλλά στο πεδίο τι γίνεται? Τι έγινε στην Κάσο? Τώρα, υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, επίσης μεγάλο θέμα, που έχει και γεωπολιτικές πτυχές, είναι η ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Αιγύπτου. Αυτό λέει είναι του ομίλου Κοπελούζου, αυτός το έχει αναλάβει. Το 2025 θα έχει ληφθεί τελική επενδυτική απόφαση και το έργο αναμένεται να ολοκληρωθεί το 2031. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Εκεί θα ξεκινήσει στην οριοθετημένη μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου να γίνονται έρευνες από τα πλοία, όπως γίνεται με η Εβόλη Ρεβόλη, πώς το λένε αυτό το ιταλικό, και μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου. Εκεί αν παρέμβει πάλι η Τουρκία, τι θα κάνουμε? Γιατί αυτό περνάει και πάνω από το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο. Καλό θα είναι να ξεκινήσει από την Αίγυπτο, να έρθει και να αναλάβει και η Αίγυπτος την πρωτοβουλία. Η Αίγυπτος να αναβλώσει. Και με κάποιο τρόπο να εμπλακούμε και οι δυο, και αν η Τουρκία στείλει, να βρει μπροστά της και αιγυπτιακά πλοία και ελληνικά. Κάντε το έτσι και να δει εκεί ο Ερντογάν πόσα απίδια βάζει ο Σάκος. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ενώ ο Ρούτε πήγε και λέει ανεκτήμητο σύμμαχος η Τουρκία, που είναι υποχρεωμένος ο Ρούτε να εφαρμόζει το καταστατικό του ΝΑΤΟ, Γενικός Γραμματέας, είναι και το προήμιο, που μιλάει για δημοκρατικές χώρες. Και τι αναγκαλισμοί οι δικοί μας, εντάξει. Προσέξτε τι έγινε σήμερα, και ενώ ο Ερντογάν προσπαθεί να πάρει με το μέρος του τους Κούρδους, θα σας πω μετά, προσέξτε σήμερα τι έγινε. Περισσότεροι από 231 άνθρωποι, ανάμεσά τους και 12 δημοσιογράφοι, ποιητές και συγγραφείς, συνελήφθηκαν το τελευταίο 24ωρο στην Τουρκία ως ύποπτοι για φερόμενους δεσμούς με τρομοκρατικές οργανώσεις, σε εισαγωγικά, σύμφωνα με το Τουρκικό Υπουργείο Εσωτερικών. Δημοσιογραφικοί οργανισμοί, μεταξύ των οποίων η δίγλωση, τουρκικά-κουρδικά εφημερίδα Dizli Firat, και το κουρδικό πρακτορείο ειδήσεων Μεσοποταμία δηλαδή, η περιοχή μέσω δύο ποταμών, ενδιάμεσα δύο ποταμών, του Τίγρη και του Εφράτη. Αυτή είναι η Μεσοποταμία, έχει ελληνικό όνομα, για να δείτε πόσο κοντά είμαστε και με τους ανθρώπους και με την περιοχή, και πόσο απομακρυνόμαστε με επιλογές της πολιτικής μας ηγεσίας. Άρα οι δημοσιογραφικοί οργανισμοί κάλεσαν σε συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας σήμερα στο Διαρμπακύρ, τη μεγαλύτερη κουρδική πόλη της Τουρκίας. Σε ανάρτησή του στο X, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Αλή Γερλίκαγια διευκρίνησε χθες Τρίτη ότι οι επιχειρήσεις που διεξήχθησαν σε 30 επαρχίες οδήγησαν σε σύλληψη 231 φερομένων ως μελών τρομοκρατικών οργανώσεων, σε εισαγωγικά πάντα. Τα πρόσωπα που συνελήφθησαν για χρηματοδότηση ή προπαγάνδα υπέρ του εργατικού κόμματος του Κουρδιστάν, ΠΚΚ, ή επειδή το όνομά τους εμφανιζόταν στις πολιτικές και μηντιακές δομές της τρομοκρατικής οργάνωσης του ΠΚΚ. Πάλι σε εισαγωγικά δήλωσε ο ίδιος. Εξάλλου, οι τουρκικές δυνάμεις λένε ότι ανέκτησαν τον έλεγχο της κοιλάδας ΖΑΠ και εξάλειψαν τους Κούρδους αντάρτες από εκεί. Ψέμα είναι αυτό. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ο Ερντογάν σήμερα δήλωσε, απευθυνόμενος στους Κούρδους αντάρτες, θάψτε τα όπλα σας και τότε θα ανοιχτεί ο δρόμος για όλους σας. Στην ουσία αυτό είναι μια παραδοχή ήττας. Αν τους έχεις εξουδετερώσει, γιατί να τους καλείς να θάψουν τα όπλα? Επίσης, ο ίδιος ο Ερντογάν δήλωσε ότι στηρίζει την πρωτοβουλία του Μπαχτσελή να αποκηρύξει ο Τζαλάν, ο έγκλειστος στις φυλακές του Τζαλάν, σε εισαγωγικά τρομοκρατία,
να παραδώσουν τα όπλα όλοι και μετά, αφού εξαλειφθεί η τρομοκρατία σε εισαγωγικά, να έρθει ο ίδιος να μιλήσει στη Βουλή, να απελευθερωθεί φυσικά και να μιλήσει στη Βουλή. Πάντως το κόμμα Ντεμ, που είναι οι περισσότεροι βουλευτές του Κούρδοι, όχι μόνον, πάντως οι περισσότεροι είναι Κούρδοι, έκανε αίτημα να συναντηθούν οι βουλευτές του με τον Οζαλάν στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, το οποίο Υπουργείο Δικαιοσύνης είπε ότι εξετάζει την πρόταση. Εάν ο στόχος του Ερντογάν είναι να πετύχει μία τουρκοκουρδική συμμαχία χωρίς να παραχωρήσει δικαιώματα στους Κούρδους. Αν γίνει αυτό, είναι μία εξαιρετική σημασίας αρνητική εξέλιξη για τα συμφέροντα της Κύπρου και της Ελλάδας και του ελληνισμού γενικότερα. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Εκεί είχα μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Την ώρα που κάνω την εκπομπή, δεν ξέρω, περνάει από το Υπουργικό Συμβούλιο του Ισραήλ να εγκριθεί. Πάντως συμφώνησε Ισραήλ και Χεσβολάχ σε μια εκεχηρία 60 ημερών, στη διάρκεια της οποίας οι δυνάμεις της Χεσβολάχ θα απομακρυνθούν από τα σύνορα με το Ισραήλ σε απόσταση 40 χιλιόμετρων βορείως του Λιτάνη ποταμού. Το ίδιο διάστημα θα έχουν αποχωρήσει όλες οι Ισραηλινές δυνάμεις από το έδαφος του Λιβάνου. Επίσης, για να δω λίγο τι έχω γράψει, για να μην, τώρα ξέρετε, είμαστε και σε δύσκολη φάση, ότι την περιοχή αυτή των 40 χιλιόμετρων, που είναι μια δυνητική ζώνη ασφαλείας, θα επιβλέψουν την αποχώρηση και τον ΜΕΝ και τον ΔΕ ο στρατός του Λιβάνου, η UNIFIL του ΟΗΕ, η δύναμη ειρηνευτική, και μια πολυεθνική επιτροπή. Τώρα, εδώ τι σημαίνει αυτό τώρα? Καταρχάς, έχουμε αντιδράσει από το Ισραήλ, όλοι την καλωσορίζουν και έχουμε σημαντικές εξελίξεις και σε αυτό, δηλώσεις. Τι σημαίνει αυτό? Ξέρετε, υπάρχει το λεγόμενο win-win, και οι δύο κερδισμένοι. Εδώ είναι και οι δύο ομολογία ήττας και για τους δύο. Είναι ήττα για το Ισραήλ, διότι πήγε εκεί με άλλο στόχο να εξοντώσει το Χεσβολάχ. Δεν την εξόντωσε, διότι λίγες ώρες πριν αρχίσει να ισχύει η εκεχηρία, χτύπησε και το Ισραήλ τη Βηρητό, αλλά και η Χεσβολάχ το Ισραήλ, που σημαίνει ακόμα ζωντανό ο πολεμικός μηχανισμός της Χεσβολάχ. Και είναι η ήττα και για τη Χεσβολάχ. Γιατί? Παρότι δεν εξοντώθηκε, είναι ήττα γιατί ξεκίνησε όλη την ιστορία για να υποχρεώσει το Ισραήλ να υπογράψει εκεχηρία με τη Χαμάς. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Άρα είναι μια στρατιωτική ήττα για το Ισραήλ και μια πολιτική ήττα για τη Χεσβολάχ. Τώρα, να σημειώσουμε ότι η Χεσβολάχ όντως πιστεύω ότι θα αποσυρθεί αυτή την περιοχή. Αλλά αφού έχει αποκτήσει πυραυλικές δυνατότητες να πλήττει το Ισραήλ στο νότιο Ισραήλ, σημαίνει και από 40 χιλιόμετρα βορείως της γραμμής του Λιτάνη, από εκεί θα μπορεί να βαρέσει αν χρειαστεί. Αυτή είναι η κατάσταση. Επαναλαμβάνω όμως ότι είναι πολύ σημαντική, γιατί δημιουργούνται συνθήκες, τουλάχιστον δεν σκοτώνονται στο ένα μέτωπο. Τώρα ο Νετανιάχου διάγγελμα έβγαλε χθες βράδυ, είναι δήλωσε υπερήφανος για την αντοχή που επιδεικνύουν οι Ισραηλινοί που ζουν στο βορρά, σημειώνοντας ότι το Ισραήλ θα εξασφαλίσει συνθήκες να επιστρέψουν οι πολίτες που έχουν εκτοπιστεί, περίπου 80 με 100 χιλιάδες, να ξαναγυρίσουν και να ζήσουν με ασφάλεια στα σπίτια τους. Είπε ότι δεσμεύτηκε να φέρει πίσω τους ομήρους. Σχετικά με το Λίβανο, λέει, κοιτάζω όλα τα μέτωπα ταυτόχρονα, και είπε ότι η Χεσβολάχ δεν είναι η ίδια οργάνωση που ξεκίνησε ένα πόλεμο εναντίον μας, λέγοντας ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις τους πήγαν δεκαετίες πίσω. Δεν είναι έτσι. Σκότωσαν μεγαλύτερο μέρος της ηγεσίας της ομάδας και κατέστρεψαν την υποδομή τους. Δεν είναι έτσι, διότι την τελευταία μέρα απέδειξε η Χεσβολάχ ότι είναι αξιόμαχη ακόμα. Η διάρκεια της κατάπαυσης του πυρός εξαρτάται από το τι συμβαίνει στο Λίβανο. Αν η Χεσβολάχ προσπαθήσει να μας επιτεθεί, αν οπλιστεί και ανοικοδομήσει υποδομές κοντά στα σύνορα, θα επιτεθούμε, το πιστεύω αυτό. Εδώ είπε ότι είναι κατάλληλη στιγμή για κατάπαυση του πυρός για 3 λόγους. Πρώτον, για να αντιμετωπίσουμε απερίσπαση την ιρανική απειλή, για να ανανεώσουμε τις Ισραηλινές δυνάμεις και να απομονώσουμε τη Χαμάς.
Σωστά και τα τρία που λέει. Μία καλή συμφωνία είναι μία συμφωνία που επιβάλλεται και θα την εφαρμόσουμε. Τώρα, μετά τις 60 μέρες θα δούμε πώς θα εφαρμοστεί τις 60 μέρες και μετά τις 60 μέρες θα πάμε για μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Τι δήλωσε ο κόσμος για αυτήν? Κατά της συμφωνίας τάχθηκε ο Μπεν Γκβίρ, η Ταμάρ Μπεν Γκβίρ. Τη χαρακτήρισε ιστορικό λάθος. Δεν ξεκαθάρισε όμως αν θα αποσυρθεί από την κυβέρνηση. Τώρα, ο Ναφτάλι Μπένετ είπε ότι η συμφωνία δεν είναι καλή γιατί δεν θα εμποδίσει τη Χεσμολάχ να εξαπολύσει νέες επιθέσεις στο Ισραήλ όποτε το κρίνει σωστό. Σωστή είναι αυτή. Έκανε μια βιντεοσκοπημένη δήλωση και είπε ότι η Χεσμολάχ θα είναι σε θέση να ανοικοδομήσει σπίτια κατά μήκος των συνόρων και τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει ως σταθμούς για εισβολή στο βορρά, όπως έκανε η Χαμάς. Αυτό θα είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί σε αυτή τη Διεθνή Επιτροπή θα υπάρχουν και άνθρωποι που θα δουλεύουν για το Ισραήλ. Πολύ πιο δύσκολο, είπαμε, το μόνο που θα διατηρήσει η Χεσμολάχ είναι τη δυνατότητα καταρχάς να έχει στρατό στα 40 χιλιόμετρα και τις πυραυλικές δυνατότητες. Τώρα, η Χαμάς, έτοιμη για συμφωνία και χειρίας με τον Ισραηλινό στρατό στη λωρίδα της Γάζας, φαίνεται να είναι η Χαμάς, η οποία χαιρέτησε τη συμφωνία. Η ανακοίνωση της εκεχηρίας στο Λίβανο είναι μια νίκη και μια μεγάλη επιτυχία της αντίστασης, δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο στέλοχός της. Η Χαμάς είναι έτοιμη για μια συμφωνία εκεχηρίας και μια σοβαρή συμφωνία ανταλλαγής κρατουμένων. Τώρα, η Ιρανική διπλωματία εξήρε σήμερα τον τερματισμό της επίθεσης του Ισραήλ στο Λίβανο, ενώ αυτό δήλωσε ο Ισμαήλ Μπαγκάι, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιρανικού, ενώ ο ίδιος ο Αράγτζι είπε ότι η συμφωνία μπορεί να επηρεάσει την απόφαση του Ιράν να απαντήσει στο Ισραήλ με την επιχείρηση, την τρίτη πυραυλική επίθεση εναντίον του Ισραήλ, ως απάντηση στην επίθεση του Ισραήλ της 26 Οκτωβρίου. Σημαντική είναι η δήλωση. Ο βουλευτής της Χεσμολάχ Χασάν Φαντλάλα στο Λίβανο είπε στον τηλεοπτικό σταθμό Al Yadid ότι η Χεσμολάχ διατηρεί το δικαίωμα να αμήνεται αν το Ισραήλ επιτεθεί. Νωρίτερα η Καταΐπ Χεσμολάχ, Ιρακινή, η Χεσμολάχ του Ιράκ δηλαδή, δήλωσε ότι δεν δεσμεύεται από τη συμφωνία και θα συνεχίσει να επιτίθεται στο Ισραήλ. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ χαιρέτησε τη συμφωνία, η Μπέρμποκ χαιρέτησε τη συμφωνία, η Ελλάδα χαιρέτησε τη συμφωνία. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας μετά την εκεχηρία είπε ότι ο απότατος σκοπός είναι η απελευθέρωση των ομπήρων που εξακολουθούν να κρατούνται στη λωρίδα της Γάζας. Ο Σμότριτς, Μπεζαλέλ Σμότριτς, ο οποίος είναι πρόεδρος του κόμματος Θρησκευτικός Σιωνισμός, δήλωσε ότι το Ισραήλ πρέπει να κατακτήσει τη λωρίδα της Γάζας και πρέπει να μειώσει τον πληθυσμό τον Παλαιστινιακό στο μισό. Αλλά αυτά λες και είναι βαλτοί για να τους κατηγορούν μετά και το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, αλλά και όλοι όσοι θέλουν να το κάνουν αυτό. Στις 14 Νοεμβρίου το Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων εκτίμησε ότι ο επαναλαμβανόμενος αναγκαστικός εκτοπισμός Παλαιστινίων στη λωρίδα της Γάζας συνιστά έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, κατηγορίες που απορρίφθηκαν ως εντελώς ψευδείς από το Ισραήλ. Αλλά έρχεται τώρα υπουργός και τις επιβεβαιώνει. Οι ενέργειες στο Ισραήλ φαίνεται επίσης να ανταποκρίνονται στο ορισμό της εθνοκάθαρσης σε περιοχές όπου ο στρατός έχει δώσει εντολή στους Παλαιστίνιους να φύγουν και όπου δεν θα μπορέσουν να επιστρέψουν, λέει το Παρατηρητήριο σε έκθεσή του. Οι λέξεις εθνοκάθαρση χρησιμοποιούνται όλο και περισσότερο για να περιγράψουν τι συμβαίνει στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας, δήλωσε ο Μπορέλ. Τα σχέδια του Σμότριτς και του Υπουργού Εθνικής Ασφάλειας Μπεν Γκβίρ για εθελοντική μεταφορά του πληθυσμού της Γάζας προκάλεσαν καταγραφή τον Ιανουάριο και οι ΗΠΑ τότε τις καταδίκασαν. Λοιπόν, τώρα είπαμε χθες ότι συνελήφθησαν 3 Ουσμπέκοι. Αυτοί συνελήφθησαν στην Τουρκία. Προφανώς ενημέρωσαν τα Εμιράτα, πιάστε τους. Αυτοί φαίνεται σκότωσαν
τον Ισραηλινο-Μολδαβό Ραβίνο, έφυγαν από το Εμιράτα, αλλά μόλις έφυγαν τους άρπαξαν, ενημέρωσαν τους Τούρκους, τους άρπαξαν, τους έδωσαν πίσω και γίνονται τώρα βοηθάει και η κυβέρνηση του Ουσβεκιστάν για να βρουν τα κίνητρά τους. Πάντως η εμπλοκή της Τουρκίας, όχι στη σύλληψή τους, αλλά στο ότι αποτέλεσαν την καταφυγή, είναι ένα ζήτημα που αξίζει να το δουν όσοι ερευνούν την υπόθεση. Κάπου έχουν άκρες αυτοί εκεί. Όπου δεις παγκόσμιο τρομοκράτη, θα δείτε ότι καταλήγει στην Τουρκία, στην υποστήριξη με τον έναν ή τον άλλο τρόπο από τις τουρκικές μυστικές υπηρεσίες. Τώρα, το Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών λέει: ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Μπενιαμίν Νετανιάχου χαίρει ασυλίας, η οποία θα πρέπει να ληφθεί υπόψη παρά την έκδοση εντάλματος σύλληψης σε βάρος του από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Εκτίμησε σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών της Γαλλίας και λέει ότι υπάρχει πιθανότητα, υπάρχει μια προσέγγιση νομική που λέει ότι χαίρει ασυλίας. Άμα χαίρει ασυλίας, τότε τι βγαίνει το ένταλμα? Ας μην έβγαζαν το ένταλμα, υπάρχει ασυλία. Εν πάση περιπτώσει, εκεί υπάρχει ένα θέμα. Εδώ υπάρχει ένα θέμα που αφορά και την Ελλάδα. Εμείς ξεκινήσαμε κάποιες διαδικασίες συνεργασίας Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ. Οι ηγέτες των ευρωπαϊκών χωρών δεσμεύονται να μην συναντούν άτομα τα οποία υπάρχει εκκρεμεί εις βάρος τους ένα τέτοιο ένταλμα σύλληψης, αλλά θα επηρεαστεί και η συνεργασία των τριών χωρών. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο θέμα και να τελειώνουμε, παιδιά. Σχετίζεται, υπάρχει ένας νόμος, American Service Members Protection Act, ASPA, περισσότερο γνωστός ως πράξη εισβολής στη Χάγη. Αν και δεν έχει ενεργοποιηθεί ποτέ, προβλέπει τη χρήση στρατιωτικής βίας για την απελευθέρωση οποιοδήποτε Αμερικανού ή πολίτη χώρας που είναι σύμμαχος των ΗΠΑ και κρατείται από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο στη Χάγη. Η ακραία ρήτρα που εμπεριέχεται στο νόμο που υπέγραψε τον Αύγουστο του 2002 ο George Bush γίνεται επίκαιρη με αφορμή την έκδοση διεθνών ενταλμάτων σύλληψης για τον Νετανιάχου. Εδώ λοιπόν οι Αμερικανοί λένε ότι εμείς μπορούμε να εισβάλλουμε, ότι όταν βγήκε αυτός ο νόμος δημιούργησε πρόβλημα στις σχέσεις Αμερικής και Ολλανδίας, μπορούμε να εισβάλλουμε με στρατό στη Χάγη, να απελευθερώσουμε είτε Αμερικανούς είτε συμμάχους των Αμερικανών που έχουν συλληφθεί για εγκλήματα πολέμου. Κρατήστε το αυτό για να δείτε πώς λειτουργεί ο κόσμος, έτσι. Και επίσης η Αμερική που επένεσε πέρυσι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, που εξέδωσε ένταλμα σύλληψης εις βάρος του Πούτιν, φέτος στρέφεται εναντίον του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Αυτό δεν λέμε για να απαξιώσουμε τις ΗΠΑ, το λέμε για να δουν διάφοροι αφελείς που κυκλοφορούν και περί της Αθήνας για το πώς λειτουργούν τα κράτη. Τα κράτη υπερασπίζονται τα συμφέροντά τους. Πρώτα και πάνω απ' όλα είναι τα συμφέροντά τους και μετά έπονται όλα τα άλλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και κάτι άλλο τώρα. Ο Ντόναλντ Τραμπ άρχισε τα κόλπα. Χθες, με 2 αναρτήσεις στο Social Truth, τίναξε την μπάνκα στον αέρα. Λέει, ανακοίνωσε ότι θα επιβάλλει δασμούς ύψους 25% σε όλα τα προϊόντα που προέρχονται από τον Καναδά και το Μεξικό από την πρώτη μέρα της θητείας του. Δεν έχει καμία σημασία ότι με αυτές τις χώρες έχει υπογράψει η Αμερική Συμφωνία Ελευθέρου Εμπορίου. Οι δασμοί θα παραμείνουν σε ισχύ μέχρι ότου τα ναρκωτικά, ιδίως σε φεντανίλη, και όλοι οι παράνομοι μετανάστες σταματήσουν την εισβολή στη χώρα μας, απείλησε ο Τραμπ, σπέρνοντας τον πανικό στην Οτάβα και το Μεξικό. Προσέξτε τώρα. Ενώ η Αμερική, βλέπετε τι λέει, μέχρι να σταματήσουν αυτά θα σας επιβάλλω 25% φόρους. Κυρώσεις είναι αυτές. Αν δεν σταματήσετε να στέλνετε παράνομους μετανάστες. Η Ελλάδα τι πολιτική ακολουθεί απέναντι της Τουρκίας? Έλα να το συζητήσουμε. Πόσο θα μας στέλνεις? Παρεμπιπτόντως, έχουν διπλασιαστεί οι παροχές ασύλου σε αυτούς που μας έρχονται από την περίοδο του ΣΥΡΙΖΑ, που οι νεοδημοκράτες κατηγορούσαν το ΣΥΡΙΖΑ ότι ευνοεί την μετανάστευση, την παράνομη μετανάστευση. Εντάξει. Και το άλλο
δεύτερη ανάρτηση, αυτή τη φορά για την Κίνα, στην οποία θα αυξήσει κατά 10% τους δασμούς. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο για να τελειώσουμε. Συνεδρίασε το Συμβούλιο ΝΑΤΟ-Ουκρανία σε επίπεδο μονίμων αντιπροσώπων για να συζητήσουν την κατάσταση ασφάλειας μετά την εκτόξευση από τη Ρωσία πειραματικού βαλιστικού πυράβλου μέσω βελληνικού την περασμένη εβδομάδα. Ανώτεροι Ουκρανοί στρατιωτικοί ενημέρωσαν το Συμβούλιο μέσω βιντεοδιάσκεψης και είπαν οι δικοί μας ότι, το ΝΑΤΟ δηλαδή, ότι εμείς θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε η ανάπτυξη αυτής της ικανότητας από πλευράς της Ρωσίας, δεν θα αλλάξει ούτε την πορεία της σύγκρουσης, ούτε θα αποτρέψει τους συμμάχους του ΝΑΤΟ από το να υποστηρίξουν την Ουκρανία. Ο Πεσκόφ, επειδή υπήρχε στους New York Times ένα δημοσίευμα από μη κατονομαζόμενους αξιωματούχους που είπαν ότι ο Biden πριν παραδώσει την εξουσία υπάρχει πιθανότητα να παραδώσει πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία. Και λέει ο Πεσκόφ, αρκετοί αξιωματούχοι υπέδειξαν ότι ο κύριος Biden θα μπορούσε να δώσει στην Ουκρανία πυρηνικά όπλα που είχαν αφαιρεθεί από αυτήν μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης. Αυτός θα ήταν ένας άμεσος και τεράστιος αποτρεπτικός παράγοντας. Όμως ένα τέτοιο βήμα θα ήταν περίπλοκο και θα είχε σοβαρές επιπτώσεις, έγραψε η εφημερίδα. Απαντώντας, ο Πεσκόφ είπε: αυτά είναι εντελώς ανεύθυνα επιχειρήματα ανθρώπων που δεν έχουν καλή γνώση της πραγματικότητας και οι οποίοι δεν αισθάνονται καμία ευθύνη όταν κάνουν τέτοιες δηλώσεις. Σημειώνουμε ότι όλες αυτές οι δηλώσεις είναι ανώνυμες, είπε. Ο Μετβέντεφ είπε ότι αν η Δύση προμηθεύσει την Ουκρανία με πυρηνικά όπλα, η Μόσχα μπορεί να θεωρήσει ότι αυτή η μεταφορά ισοδυναμεί με επίθεση στη Ρωσία, παρέχοντας τη βάση για μια πυρηνική απάντηση. Δύο αμερικανικά αεροσκάφη Β-52 Stratofortress αναχαιτίστηκαν από δύο ρωσικά μαχητικά Su-27. Τα δύο αμερικάνικα έκαναν κοινή άσκηση με φινλανδικά F-18 στη Βαλτική θάλασσα. Η αναχέτηση έγινε κοντά στον θύλακα του Καλίνιγκραντ. Τώρα, η Ρωσία δήλωσε ότι θα ενεργοποιήσει μέρος του στρατηγικού πυρηνικού της οπλοστασίου, όπως είναι ο διπυρωτικός βαλιστικός πύραυλος Σαρμάτ, γνωστός και ως Σατάν 2, μετέδωσε το κρατικό ειδήσεων TAST σήμερα Τετάρτη. Ο πύραυλος RS-28 Σαρμάτ, το λεγόμενο πιο θανατηφόρο πυρηνικό όπλο του κόσμου, έχει σχεδιαστεί για να φέρει πυρηνικές κεφαλές και να χτυπάει στόχους χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά στις ΗΠΑ ή στην Ευρώπη. 35.000 χιλιόμετρα είναι διπυρωτικός πύραυλος. Λοιπόν, η χρήση του νέου μέσου βελληνικού υπερηχητικού βαλιστικού πυράβλου Ορέσνικ κατά της Ουκρανίας ήταν απαραίτητη για να ακουστεί η φωνή της Μόσχας, δήλωσε σήμερα Τετάρτη ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Ριαπκόφ, σύμφωνα με το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων. Και είπανε μάλιστα ότι επειδή έριξαν δύο ατάκα μες στο Κούρσκ οι Ουκρανοί, από τους οποίους ένας ή δύο πέτυχαν το στόχο τους ή αν αναχαιτίστηκαν, επιφυλάσσονται να απαντήσουν οι Ρώσοι. Ο σύμβολος του Κρεμλίνου Γιούριο Σακόφ είπε στους δημοσιογράφους: δεν υπάρχουν ακόμα επαφές με το επιτελείο του Τραμπ εξ όσων γνωρίζω. Άρα δεν το έκοψε, πιθανόν άφησε ενδεχόμενο να... Τώρα, είπαμε κλείνοντας, είπαμε προχθές ότι εξελέγει, βγήκε πρώτος στις εκλογές τις προεδρικές ο Καλίν Γεωργέσκου, ο οποίος δεν έχει σημασία αν είναι φιλορώσος ή αντινατοϊκός, γιατί αυτά λίγο πήγε να τα μπαλώσει, ότι βασικά ενώ ήταν τρίτος βγήκε πρώτος λόγω του TikTok. Αυτό κρατήστε το, θα το αναλύσουμε στην αυριανή μας εκπομπή, γιατί σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, ήδη έχουμε πει πολλά. Αναγνωρίστε με λίγο και τη δύσκολη κατάσταση που είμαι λόγω ανάρρωσης. Λοιπόν, άξιζε τον κόπο νομίζω και τη θυσία να κάνουμε την απόψινή εκπομπή. Σας ζητώ πραγματικά να παρακολουθήσετε ιδιαίτερα το πρώτο μέρος. Ιδιαίτερα. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.